Hello Snowflakes! Σήμερα θα σας δείξω πώς αφαιρούμε ένα νύχι το οποίο έχει σπάσει ως τη μέση χωρίς να κόψουμε το ελεύθερο άκρο και επί ευκαιρία θα μετατρέψω αυτό το χτιστό νύχι σε ενίσχυση φυσικού. Όπως βλέπουμε εδώ έχει ξεκολλήσει το μισό και λίγο παραπάνω, αλλά παρόλα αυτά θέλω να κρατήσω το φυσικό του μάκρος, οπότε δεν θα το κόψω ολόκληρο. Θα ξεκινήσω με ένα πενσάκι για να αφαιρέσω αρχικά τα σβαρόφσκι και το χαβιάρι και γενικότερα οτιδήποτε τρισδιάστατο υπάρχει πάνω στο νύχι θέλουμε πρώτα να το αφαιρέσουμε. Οπότε σιγά σιγά και πιέζοντας το νύχι προς τα κάτω ώστε να μην ανασηκώνεται και να πονάει, τα αφαιρώ σιγά σιγά. Στη συνέχεια θα πάρουμε αυτό το κεραμικό φρεζάκι και θα βάλουμε την ταχύτητα του τροχού λίγο πιο πάνω από τη μέση και αριστερόστροφα ώστε να φεύγει σκόνη προς τα κάτω. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν σιγά σιγά να αφαιρούμε το υλικό, αλλά επειδή κουνιέται θα πρέπει να κρατάμε το πάνω μέρος για αρχή και μιας που θα το μετατρέψω σε ενίσχυση θα αφαιρέσω το περίσσιο μάκρος. Και τώρα πάμε σιγά σιγά να αφαιρέσουμε το υλικό πάνω από το νύχι. Πολύ προσεκτικά αφαιρώ πρώτα το περίσσιο υλικό, το οποίο βρίσκεται ακόμα προσκολλημένο στο νύχι μου. Και για να αφαιρέσω το υπόλοιπο υλικό το οποίο βρίσκεται στο νύχι που έχει ξεκολλήσει, κινώ το φρεζάκι μου προς τα αριστερά ή προς τα δεξιά αντίστοιχα, ώστε να μην ξεκολλήσει κατά λάθος όλο το υλικό. Εάν χρειαστεί να λιμάρετε προς τα κάτω, καλό είναι να κρατάτε το αποκολλημένο νύχι. Και έπειτα πάω σιγά σιγά και λεπταίνω όσο γίνεται το υλικό. Καθαρίζω καλά από σκόνες. Και τώρα πάμε να αφαιρέσουμε σιγά σιγά το νύχι που έχει ξεκολλήσει. Όπως βλέπουμε το υλικό είναι κολλημένο μόνο στο ελεύθερο άκρο, οπότε πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, να μην το κόψουμε κατά λάθος ή να μην το σπάσουμε. Με το κεραμικό μας φρεζάκι αρχίζουμε και λεπταίνουμε την περιοχή γύρω από το σημείο που έχει ξεκολλήσει, σιγά σιγά να μην φάμε το φυσικό νύχι. Όπως μπορείτε να δείτε εδώ είναι το φυσικό μου νύχι, οπότε σταματάω να λιμάρω άλλο εκεί πέρα και θα αρχίσω να λιμάρω την υπόλοιπη περιοχή σιγά σιγά. Και μόλις το έχω λιμάρει αρκετά θα το λιμάρω από το πλάι και αυτό θα ανασηκωθεί μόνο του. Τσεκάρω να δω αν υπάρχει κι άλλο σημείο αποκόλλησης και όπως βλέπουμε δεν έχει φύγει όλο, οπότε επαναλαμβάνω τη διαδικασία σιγά σιγά. Και τώρα έχει μείνει το υλικό το οποίο είναι κολλημένο και όπως βλέπουμε το νύχι είναι αρκετά ταλαιπωρημένο, όπως είναι και λογικό αφού ξεκόλλησε το υλικό μας, οπότε σημαίνει ότι δεν έχουμε πολύ περιθώριο για πολύ λιμάρισμα κλπ. Πάμε λοιπόν να δώσουμε σχήμα, λιμάρω από μπροστά και έπειτα στο πλάι. Αυτή τη στιγμή είναι τετράγωνο, θέλω να το κάνω κόφιν, οπότε η λίμα μου αντί να είναι κάθετη θα έχει μια κλίση λίγο προς τα μέσα.
Και καθαρίζω ξανά καλά από σκόνες. Και με ένα pusher πάμε σιγά σιγά να σπρώξουμε πίσω τα επονύχια. Πολύ απαλά. Όταν σπρώχνουμε, όπως έχουμε πει, δεν γδέρνουμε τον νύχι και προσπαθούμε να είμαστε όσο πιο παράλληλα γίνεται. Δεν ανασκώνουμε πολύ, ίσα ίσα, πολύ απαλά. Η τεχνική είναι σπρώχνω και ανασηκώνω ελαφρά. Με αυτό το διαμαντοφρεζάκι θα πάμε να κάνουμε τώρα τα πετσάκια. Δεν ασκώ καθόλου, μα καθόλου πίεση, το κάνω πολύ απαλά. Σε αυτό το σημείο μπορούμε να προσθέσουμε λίγο cuticle remover αν θέλουμε, για να φεύγουν πιο εύκολα τα πετσάκια. Η φορά του τροχού μου είναι ίδια με τη φορά όπου πάω, δηλαδή αν κάνω την αριστερή πλευρά του νυχιού, τότε πάω αριστερόστροφα. Αν κάνω τη δεξιά, τότε είναι δεξιόστροφη. Το πάω όσο πιο κοντά γίνεται για να μπορέσω να σας δείξω πώς αφαιρείται το πετσάκι πάνω από την επιφάνεια του νυχιού, αλλά και κάτω από την δερματική αναδίπλωση. Βλέπετε πως μπαίνει ελάχιστα κάτω από το δέρμα μάλλον, το φρεζάκι μου. Σε αυτό το σημείο δεν ακουμπάω καν τον νύχι, παρά μόνο το δέρμα. Πολύ λίγο, δεν το πιέζω πολύ βαθιά, γιατί δεν θέλω να τραυματίσω τη μήτρα ή κάτι τέτοιο. Ίσα ίσα πολύ ελαφρά αφαιρώ ό,τι περισσεύει και ανασηκώνω καλύτερα το υπονύχιο. Και καθαρίζω τακτικά για να μπορώ να έχω μια καλύτερη οπτική γωνία και να βλέπω ακριβώς τι αφαιρώ. Και πάμε να κάνουμε και την άλλη πλευρά τώρα. Όπως βλέπετε έχει ανασηκωθεί αρκετά. Το ανασηκώνω και εγώ λίγο ακόμα και αφαιρώ το περίσσιο επονύχιο χωρίς να κόβω, μόνο λιμάροντας για να μην χαλάσω από την φυσική άμυνα του οργανισμού. Και επίσης καλό είναι να μην κόβουμε πολύ, γιατί όσο πιο πολύ κόβουμε τόσο περισσότερο παράγεται. Όπως βλέπετε και σε αυτό το νύχι, παρόλο που είναι ένα μήνα μετά, δεν έχω πάρα πολλά πετσάκια, επονύχια, παρανυχίδες, και αυτό γιατί όσο μπορώ αποφεύγω να κόβω και προτιμώ να λιμάρω με τροχό. Στη συνέχεια θα πάρουμε ένα μπάφερ και θα αφαιρέσουμε τη γυαλάδα από την επιφάνεια του νυχιού. Λίγο, δεν θέλει πάρα πολύ. Θα αγριέψω και ελάχιστα την επιφάνειά του για να κολλήσει καλύτερα το τζέλ. Και θα ψεκάσω με 95% ενόπνευμα για να αφαιρεθεί η περίσσια λιπαρότητα και ένα απολυμάνο. Και αυτό θα μου πετάξει κάτω από τον νύχι τα λέπια που λέμε και τα αφαιρώ και αυτά με ένα buffer. Και τώρα, έχοντας τον νύχι γυρισμένο προς τα κάτω, απλώνω λίγο dehydrator και στη συνέχεια λίγο primer για να κολλήσει καλύτερα το τζέλ μου. Και έχοντας τον νύχι να κοιτάει ακόμα προς τα κάτω, απλώνω είτε μια λεπτή στρώση βάσης τζέλ αν είναι τριφασικό το τζέλ μου, ή μια λεπτή στρώση μονοφασικού τζέλ. Με την πίσω πλευρά του pusher καθαρίζω τυχόν υλικό που έχει πάει στην επιδερμίδα. Γυρίζω τον νύχι για 10 σεκόντ προς τα κάτω, ώστε με τη βαρύτητα να πάρει το κατάλληλο σχήμα. Και τώρα θα εφαρμόσω μια μπίλια τζέλ. Είναι μεσαίας ρευστότητας, το προτιμώ για την ενίσχυση φυσικού, γιατί δεν είναι πάρα πολύ σκληρό και έτσι το νύχι δεν χάνει την ελαστικότητά του, και αν λυγίσει, το τζέλ θα λυγίσει μαζί με τον νύχι χωρίς να σπάσει. Παρ' όλα αυτά το μεσαίο τζέλ προσφέρει μια αρκετά καλή αντοχή στο νύχι.
Με απαλές κινήσεις δεν πιέζω το τζελ πάνω στον ήχη, αλλά είναι σαν να το σέρνω χωρίς να ακουμπάω τον ήχη. Βάζω το τζελ πρώτα κοντά στα επονύχια και έπειτα το τραβάω προς το ελεύθερο άκρο. Ξαναγυρνάω ανάποδα, ώστε με τη βοήθεια της βαρύτητας να πάρει το κατάλληλο σχήμα και κάνω κι εγώ μικροδιορθώσεις για να το βοηθήσω. Η καμπύλη απ' έξω είναι σχεδόν τέλεια και θα τη διορθώσουμε αργότερα με το λιμάρισμα. Καμιά φορά όταν τα νύχια μας είναι ταλαιπωρημένα ή όταν σκληραίνει πολύ γρήγορα το τζέλ, μπορεί να νιώσουμε ένα μικρό κάψιμο στον ήχη. Σε αυτή την περίπτωση δεν έχουμε παρά να πιέσουμε τον ήχη προς τα κάτω. Έπειτα αφαιρούμε την κολλώδη ουσία. Και τώρα θα λιμάρουμε για να τελειοποιήσουμε το σχήμα μας. Το θέλουμε λίγο και ομοιόμορφο από όλες τις πλευρές, δεν θέλουμε να είναι παχύ το υλικό μας, θέλουμε να φαίνεται όσο πιο φυσικό γίνει. Λιμάρω πρώτα τα πλαϊνά, μετά την περιοχή των επονυχίων, έπειτα πάω πάνω σε όλη την επιφάνεια του νυχιού και τέλος έχω το ελεύθερο άκρο. Για το τέλειο σχήμα, για να υπάρχει και ισομετρία από τις δύο πλευρές, έχουμε σαν οδηγό τα οστά. Παίρνουμε λοιπόν με το pusher και μετράμε τη μέση του νυχιού σε ευθεία με τα οστά και τις φάλαγγες. Και αυτό βοηθάει πάρα πολύ να δούμε πού χρειάζεται παραπάνω λιμάρισμα. Αυτός ο τρόπος βοηθάει πάρα πολύ και όταν χτίζουμε τα νύχια με φόρμες, ώστε ακόμα και αν ένα νύχι είναι στραβό, σε σχέση με το δάχτυλο να βγαίνει πάντα ίσιο. Το νύχι πρέπει να είναι πάντα ευθυγραμμισμένο με τα οστά. Τέλειο φυσικό αποτέλεσμα. Και για όσους το βλέπουν πολύ λεπτό και αμφιβάλλουν για την ανθεκτικότητά του, έκανα ένα μικρό crack test. Και εδώ μπορείτε να δείτε πώς λυγίζει το τζέλ μαζί με τον ήχη, χωρίς όμως να σπάει ή να ξεκολλάει. Και έτσι φτάσαμε στο τέλος. Κάντε like και subscribe αν σας άρεσε. Bye!